Σήμερα είμαστε εδώ, νυχτερινή off-road. Εμένα παίζει τα φώτα τώρα. Νυχτερινή off-road και πάμε στα Ανόγια. Έλα μας τώρα! Πού πάμε? Έλα εσύ μπροστά, έλα! Έλα! Φίλε, τι κάνουμε τώρα εδώ? Ο πρόεδρος που είναι? Θα έχει πολύ κόσμο. Λοιπόν, σήμερα προέκυψε νυχτερινή πάνω στα Ανόγια, χιόνισε, κάνει κατακλυσμό εδώ πέρα Μάρτη μήνα, αύριο 25η και πάμε να ανέβουμε, να τα πατήσουμε όλα τα χιόνια, να τα κάνουμε λασπόνερο. Έχουμε αρχίσει τώρα, ανεβαίνουμε, είναι τα αμάξια στη σειρά και πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει σήμερα η νυχτερινή μας βόλτα στα Ανόγια. Τα αμάξια εννοείται είναι από τον Σύλλογο Off-Road του Ηρακλείου. Κάνει συνέχεια έτσι επιδρομές, όπως πήγαμε και στο Καρπενήσι την άλλη φορά και στην Εύβοια πιο παλιά και θα έχουμε πολλά βίντεο που πάμε βόλτα. Έχουμε πάρει και νέους καλεσμένους πίσω, την ομάδα και φύγαμε, ανεβαίνουμε. Έχουμε αρχίσει σιγά σιγά και ανεβαίνουμε, βέβαια δεν έχουμε δει ακόμα χιόνια, βρέχει πάρα πολύ που αυτό δεν ξέρω αν μας δυσκολέψει, δεν ξέρω πάνω μη χιονίζει κιόλας. Μπροστά μας έχουμε το Στεφανάκι. Και πίσω έχουμε Στεφανάκι. Και πιο πίσω ακόμα έχουμε τον Πάπα Στεφανάκι. Δείτε εδώ αμάξια, είμαστε πάρα πολλά αμάξια αυτή τη φορά. Κρήτη και ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Εμείς δεν κρυώνουμε ρε, είμαστε. Ω μιλάμε, δες μόνο πόσο με τα βλέπεις. Είναι άπειρα αμάξια. Και έρχονται ακόμα ή αυτό εκείνο το τελευταίο. Μπα αυτό εκείνο το τελευταίο. Μα λέγα όμως είναι όλα σημειωτών, ένα πίσω από το άλλο. Έτσι είναι. Δηλαδή εδώ από κάτω Εντάξει, σε λίγο, 35 αμάξια. σε λίγο θα δεις να κάνουν τρέλες. Και εδώ ανεβαίνει η κλούβα, πάει χώρα. Και το Γιάννης. Για το Καβαλέ. Η κλούβα εδώ Λευτέρη θα περνούσε ή θα έμενε εκεί στη μέση? Εδώ βγαίνει να βλέπουμε Άσμηνε, όλο σασμό. τον κύκλο Όχι, άγριας άγριες μέλισσες, ναι. Λες όλα καπνίσανε εδώ τα μάξια. Όποτε μέναμε την κλούβα, πολύ Ευγένιος ηρέμησε και έβαζε τις άγρες μέλισσες. Είχαμε πάντα κάτι να φάμε. Έπαιζε μισό επεισόδιο, φεύγατε. Και βάζαμε μπροστά και φεύγαμε. Ή στον βράχοντα. Εγώ παιδιά σαν να πρέπει Κάτσε να τους έχουμε από που πάμε. όλοι αυτοί περιμένουμε. Δες εδώ, πού είμαστε ρε φίλε, συναυλία. Για ρώτα το Μάνο από πού να πάμε. Κάνουμε υποτίθεται πουλταράκι, θέλω να πω ότι θέλω να κατουρίσω. Πώς θα κατουρίσω μέσα αυτό? Εγώ είμαι στο λόφο πάνω. Άμα θέλεις να πάρεις στο λόφο, ένα γκραν κιτάρα. Για να δούμε. Γιατί? Ο Μάνος δεν μας άφησε να ανέβουμε εκεί πάνω. Καλά το άφησε, νομίζω ήταν σύνοδο. Ναι, μην ανέβετε από εκεί, μην ανέβετε από εκεί. Μην πάτε εσείς από εκεί. Εγώ με το που κάτσετε εκεί λέω του Αντώνη με αξόνι. Μαλάκα έχει πάει κακό. Δεν είναι, όχι, μην ανέβει από μαλάκα, δεν είσαι εμπειρία καθόλου για τέτοιο. Με τίποτα. Έλα μωρέ. Μαλάκα και γάμισα τους. Οι άνθρωποι... Να έχεις cage, θα σου λέγα πήγαινε, αλλά δεν έχει φτιάξει cage, γάμισα. Δες εδώ. Το άλλο ήταν Το μικρόφωνο που το έχεις Γιώργο? Μέσα. Και πώς παίρνεις έξω? Θα πάω πλάνα εγώ τώρα που είμαι από πίσω. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Παίξαμε τώρα λίγο εδώ πέρα σε ένα λιβάδι θα έλεγα. Και πάει πάρα πολύ καλά. Μάνο, εσύ τι έχεις να πεις? Ναι, και εγώ το ίδιο έχω να πω. Περνάω Γιώργο. Έχει πολύ βροχή όμως, άρα και έχω βράχη παντού. Και εγώ δεν ξέρω αν φαίνεται. Και αυτή τη στιγμή κρυώνει για να σου πω περισσότερο. Θα δείξουμε και λίγο μπροστά για να έχετε μια εικόνα από το τι θα συμβεί. Δεν αλλάζει το μπουρδέλο. Αλλά το. Ορίστε. Εδώ είστε. Εδώ. Εδώ
Εδώ πέρα έχουμε το μικρό το σαμουράι μπροστά, δεν πάει πουθενά. Παπαστεφανάκης, όσοι ξέρουν, ξέρουν. Δεν βλέπω χιόνια βέβαια καθόλου, δεν ξέρω τι φάση. Εγώ πίστευα θα έχει χιόνια. Τώρα βγήκαμε από το χωματόδρομο. Εδώ πέρα είναι γεμάτο χιόνι, ρίχνει και χιονόνερο τώρα που μιλάμε. Και ανεβαίνουμε, αρχίζει τώρα η δράση σιγά σιγά. Πολύ χιόνι, πολύ χιόνι. Όπο χιόνι, παιδιά. Θυμάσαι το λαγουδάκι που πιάσαμε. Ναι ρε μαλάκα. Το πιάσα ζωντανό. Το έσωσες να πεις, το έσωσες. Το έπιασα ζωντανό και το κατέβασα πιο κάτω στη μαμά του που ήταν στα ζεστά. Γιατί εδώ έκανε κρύο. Ναι. Σιγά σιγά το στρώνει κάτω στον δρόμο. Εδώ παιδιά στουπίζει. Όπο χιόνι. Για να πάτε λίγο εδώ. Και απλά θα καπνίσουμε πάρα πολύ. Τώρα θα είναι από αριστερά. Πολύ χιόνι παιδιά, πολύ χιόνι. Άλλες νομίζω ότι μπαίνουν νερά στο αμάξι. Ρε μαλάκα. Όπου φάμε έχει βραχή. Τώρα αρχίζουμε να βγαίνουμε, τώρα αρχίζει η δράση πραγματική. Εδώ είμαστε. Πάντα. Ρε Γιώργη! Ρε εσύ Γιώργη Γαμπότ! Πόσο θα μ' άρεσε εδώ να τα μουζάνεις, να ασχολιόταν για αυτούς παιδιά τρακάρα και αυτό παίζει παντιφράγια. Δεν μπορείς να ψήνω. Όχι μωρέ, έτσι δεν είναι. Μαλάκα πάντως δεν είναι σαν μιλάει. Ρε κολόνι ρε χάρο ρε. Τώρα χαλαράνε. Απλά μύρισε ο δίσκος. Εμείς σε ξεσκόσαμε. Εμείς περιμένουμε τώρα κάποιον εδώ ή... Φροντέρα μπροστά κομπρέσορας, ο φίλος μας ο Πέτρος μας ανοίγει το δρόμο. Δεν πάω στο Παπαστεφανάκης. Τι έπαθε ο μάστορας? Τι έπαθε ο μάστορας μας? Τίποτα δεν έπαθε ο μάστορας. Το Παπαστεφανάκη πάει πιο καλά από όλους εδώ πέρα, το βλέπεις. Είναι και το πιο λαφρό. Ναι. Να έχεις χώρο να πάω. Έχω αμάξι. Σπύρο, έχει καρδώσει εδώ το μπακανάι. Καλά είναι, καλά, δύναμη. Ναι, να ξεκινάει απευθείας. Τα άλλα ζορίζεται, ναι. Ο Μάνος τα πήρε. Να τον περάσω τον κόκκινο. Ερώτηση, αν ξέρετε την απάντηση, από εδώ θα κατέβουμε? Δεν ξέρουμε. Λογικά όχι. Αν κατέβουμε εδώ, τι θα μίσω. Εντάξει, τώρα δεν θα πατήσει. Πάμε, καλά μας. Α, βλέπεις τώρα εδώ ούτε που πατιέται το χιόνι. Βλέπω πότα, ναι. Στροφή έχουμε εδώ. Πήγα και εγώ εδώ, κάνα στροφή. Δεν έχω πρόβλημα να πάω να κάτσω λίγο να ξεκουράσω το μοτέρ. Αλλιά καλιά να πάμε πίσω στο πλάτημα να κάτσω. Βλέπω και χιονίζει πολύ, ξέρω εγώ. Εδώ μπορώ να φύξω από αυτό. Το θηρίο δεν παθαίνει πράγμα. Φροντέρα δύναμη. Έλα Πέτρο! Έλα Πέτρο! Θα κάνω να μουλιάτε να κάνω στροφή επί τόπου. Φύγε μπροστά να μουλιάτε να κάνω στροφή.
Hop, hop. Opa! Εδώ φτάσαμε σιγά σιγά στο χιονοδρομικό. Πού να πάμε τώρα? Εντάξει, περνάς. Έλα, παρέκω το... Εμπιστεύτηκα το Μάνο για το θέμα της βενζίνης. Δεν έχει βενζίνη. Δεν έχει. Εσύ έχεις. Μου είπε ότι είναι τέρμα. Τι λέει εδώ το Land Rover, δύναμη? Έλα ρε. Τι έγινε? Πώς πάμε? Καλά μου εσύ. Ζοριστήκαμε καθόλου σήμερα, χαλαρά μας βλέπω. Εντάξει, όχι. Χαλαρά. Πρέπει να έχει εδώ πέρα τουλάχιστον 1,5 μέτρο χιόνι, έτσι. Περίμενα να σου πω. Σίγουρα. Είναι 30 πόντου. Κοντά είναι, κοντά. Πλήρως εξοπλισμένος. Και το φτερό ξεκούπος το έπιασα μετά για να ψάξει. Πώς τα βλέπουμε εδώ τα πράγματα, έχει πολύ χιόνι. Έχει κάπως χιόνι από ό,τι βλέπεις. Τέλος μαύτη. Δεν το έκανε στο λασίθι να γεμίσει το φράγμα. Μόνο το έκανε ΠΑΕ. Μπορεί να χιονίζει και στο λασίθι. Δύσκολα. Χθες ήμασταν εκεί, δύσκολα. Εδώ πέρα έχει γίνει άσπρο το φροντέρα. Τώρα έγινε μπλε. Καλά του είναι. Μια χαρά. Έχει υπόστεγο. Εσείς, θα πάμε στο υπόστεγο. Πάμε να πιούμε μια ρακή. Εδώ είμαστε με το Μάστορα. Πώς τα βλέπει τα πράγματα, το άρμα σου εδώ. Πρώτος ανέβηκε εδώ πέρα πάνω. Όλα ωραία. Άντε, πράγμα έχει τεχνική του. Όλα ρόδινα. Εδώ πέρα τώρα τι κάναμε, στάση για το ανθρώπινο καύσιμο. Να συσταθούμε λίγο. Το... Δεν σε συμφέρει γιατί είσαι κοντός. Κάναμε στάση για το ανθρώπινο καύσιμο, τώρα εδώ τι κάνουμε. Μίλα, εσύ εγώ μίλησα. Εσύ μιλά ο πρόεδρος αυτή εσύ. Μίλα ρε πρόεδρε. Αυτό που βλέπεις εδώ θα το μετακονίσω στις γούβες. Σε 2 χρόνια θα το έχω κάνει. 2 χρόνια γούβες. Ψιλορίτη στις γούβες, τέλος. Δηλώσεις, Μόνο δηλώσεις. να με ψηφίσουνε. Πολύ χιόνι θα φέρεις. Έχω χάσει 15-20 συνεχόμενες εκλογές. Δεν την παλεύω άλλο. Δεν πάει άλλο. Γι' αυτό 2 χρόνια, αν ψηφιστεί, γούβες, το ίδιο πράγμα. Έλα σου πω. Τι πίνουμε εδώ, τι πίνουμε. Εγώ θέλω να δω το Άτος εδώ πέρα. Το Άτος ήταν λίγο θέλαμε να το φέρουμε. Λίγο. Αν ήταν νωρίς θα το φέρναμε, αλλά τώρα βράδυ λέμε ας. Γιατί όμως. Χάλια τελείως. Άστε, για πέτα. Πίκρα. Ναι. Περίμενε, σου έχω τον κατάλληλο. Τι έχουμε εδώ πέρα, είχαμε ζημιές σήμερα, είχαμε ζημιές. Όχι ακόμα. Ακόμα ζημιές. Εδώ είναι ο Μάστορας. Εδώ με την αραβωνιάρα. Εδώ. Να βλέπει η αραβωνιάρα τι πληρώνει, έτσι. Συγγνώμη, εδώ. Γύρνα πλάτη. Πάτε σε μια βγάζει φτερά. Ωρε φίλε. Άλλη φάση. Η αραβωνιάρα κρύβεται. Και το κορίτσι εδώ. Κρύβεται. Και ό,τι χειρότερο έχω πάρει σε συνοδηγό. Εγώ. Αυτό. Γιατί. Περίμενα να σταματήσω να πάω ψυχιά. Σαν βλέπω το ίδιο. Ρακί δεν πίνεις, ρακί πίνει ρακί. Εγώ δεν πίνω. δεν Η γυναίκα στην έδειξε. Ο οδηγός πρέπει να είναι νυφάλιος. Ναι, ισχύει αυτό, ισχύει. Τι λέει μάγκα, πώς τα βλέπεις εδώ τα πράγματα. Μια χαρά. Σ' αρέσουνε τα χιόνια. Έτσι. Θα δώσουμε τίποτα. Ο κύριος Σταμπουλής εδώ μηχανικός στην Αγικανοσόγη Συνεργείο. Δώρο ένα μπλοκέ σε όποιο φέρει επιβατικό αμάξι στο χιονοδρομικό στα Νόγια. Έλα Κωστή, έλα εδώ, γιατί κρύβεσαι.
έρχεται αμάξι. Όχι. Μιλάμε σε λίγο δεν θα βλέπουμε ροδιές, Γιώργα. Έλα ρε δεν βλέπεις ροδιές, σοβαρέψου. Αυτό το ξέρεις θέλει. Chevy Grand Cherokee. Αυτό το αμάξι μπορεί να φέρει 7.000 λεπτά. Έτσι, να μην είναι άστρα όλη την ώρα. Θες να φύγουμε κάτω να παίρνεις βίντεο να γίνει viral σίγουρα. Δεν το μάθεις μέσα το. Όχι, γιατί κάνουν Έχεις ασφάλεια ζωής. Πόσο? δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει τις λεπτομέρειες, δεν θέλω να μάθω. Κάπου εδώ σιγά σιγά τελειώνει η βόλτα, ήταν μικρή, φτάσαμε στο ψηλότερο σημείο της Κρήτης. Σαμουράι εδώ δύναμη, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Κάτσε ρε, έχουμε την κάμερα. Σιγά σιγά θα πάρουμε τον δρόμο προς τα κάτω. Και αυτό, ευχαριστούμε πολύ. Ένα subscribe, ένα like, μια κοινοποίηση. Αυτά. Γεια!